50 sessions, άμε με τον Mike. Mike, το Mike. Μιχάλης Νικολάου. Ποιος είναι ο Μιχάλης Νικολάου? Είμαι ένας κιθαρίστας by trade, σαξοφωνίστας by passion και teacher by love. Τι σε έκαμε να γίνεις μουσικός? Η φιλία, η παρέα που ξεκινήσαμε όλοι μαζί μουσική και η αγάπη που είχαμε όλοι προς τη μουσική κατέληξε να πάει για δουλειά. Το ένα ανέφερε το άλλο. Ναι. Αν δεν έπαιζες κιθάρα, το σαξόφωνο, τι όργανο να έπαιζες? Τρομπέτα, το πρώτο που σκεφτούμε, νομίζω πιάνο. Αν είσαι έναν είδος μουσικής ή μουσική που δεν μπορείς να ακούσεις καθόλου, τι είναι? Τραπ. Οκ. Για να το άκουες όμως, τι είναι να το άλλασες για να το ακούσεις εσύ? Θα το άλλασα και θα γίνεις και κάτι που μου αρέσει και άρα θα τα τραπ μετά. Ήταν να ήταν Τι μπορεί να είναι? ένα fusion με jazz, funk, blues. Οκ, ενδιαφέρον. Δεν θα ήταν τραπ πλέον. Ναι, οκ, άρα καθόλου τραπ. Αν έχει κάποιο είδος μουσικής ή κάτι που μπορεί να σ' αρέσει και guilty pleasure για σένα, τι είναι? Οκ, smooth jazz. Smooth jazz, Kenny G. Foreplay. Ήταν που περιμένεις που το session σήμερα? Μια μουσική συζήτηση ευχάριστη, ένα αποτέλεσμα όμορφο στα αυτιά και ακόμα ένα memory να θυμούμαστε. Λαμός, είμαστε έτοιμοι για το Είμαστε session? έτοιμοι. Let's go. A few moments later. Η session τελειώσαν τώρα. Πώς νιώθεις? Ήταν πάρα πολύ ωραία. I had fun. Που ξεκίνησαμε και που βρεθήκαμε. Φίλε, η αλήθεια έφερες μου τη Λιόν με τις απαντήσεις μου. Τελικά έφυγε με λαμός. Έτσι έτσι πιστεύω. Να δηλώσω ότι τελικά η τραπ είναι ωραία. Φτάνει να λείψουν οι στίχοι. Να λείπουν οι στίχοι και τα άλλα όλα σάζονται. Μάνταξε τότε και είναι πελαμός. Ευτυχώς. Του υπάρχει εδώ τότε. Τουλάχιστον για σήμερα. Ναι, είδες. Πώς σου βγήκε, ήταν έτσι κάπως surprise για εσένα? Δεν νιώσα καθόλου limited. Ήταν σαν έτσι έπαιζα ένα funky tune, ας πούμε. Δεν νιώσα καθόλου ότι ήμουν limited. Ναι. Ευχαριστώ πάρα πολλά που με είσες στο session. Πελαμός. Likewise.